Η απουσία του ρήματος «είμαι» στον ενεστώτα σε ορισμένες γλώσσες επηρεάζει σημαντικά τον τρόπο με τον οποίο διαμορφώνεται το νόημα. Συγκρίνοντας τα ελληνικά, τα αγγλικά, τα κινέζικα, τα ρωσικά και τα ουκρανικά, παρατηρούμε ότι κάθε γλώσσα υιοθετεί διαφορετικές δομές για να εκφράσει την ύπαρξη ή την ταυτότητα. Αυτές οι επιλογές αντικατοπτρίζουν βαθύτερες πολιτισμικές και φιλοσοφικές αντιλήψεις για την πραγματικότητα. Μέσα από αυτή τη σύγκριση αναδεικνύεται η μοναδικότητα της γλωσσικής έκφρασης σε κάθε πολιτισμό. Το ρήμα «οματομανίσεο». Το ρήμα «είμαι» χρησιμοποιείται με διάφορους τρόπους στην ελληνική γλώσσα, γεγονός που αναδεικνύει πώς οι γλωσσικές δομές επηρεάζουν τον τρόπο που σκεφτόμαστε και αντιλαμβανόμαστε τον κόσμο γύρω μας. Η επιλογή της κατάλληλης μορφής του ρήματος μπορεί να αποκαλύψει λεπτές αποχρώσεις στη σημασία και τη χρήση του λόγου. Όσοι επιθυμούν να εμβαθύνουν σε αυτό το θέμα, μπορούν να ανατρέξουν σε πρόσθετες πηγές για μια πιο λεπτομερή ανάλυση. Αναλυτική εξήγηση. Σύνδεσμος στο σχόλιο.